Λένε ότι τους φίλους τους διαλέγεις, ενώ την οικογένεια όχι. Για μένα δεν παίζει έτσι. Εμένα, η οικογένειά μου με διάλεξε. Και αυτή εδώ είναι το σπίτι μου. Ξέρω, είναι ψηλό complicated θεματάκι. Αλλά στο φινάλε υπάρχει συμπέρασμα. Η οικογένεια μπορεί να γίνει όποιος να είναι. Και δεν χρειάζονται που λένε δεσμοί, αίματος και ιστορίες. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη ιστορία. Να την πούμε καμιά φορά, αλλά για τώρα... Ναι, δύσκολα. Αλλά πάλι... I can remember standing with my back against the wall and the guns they kept shooting above our heads and we kissed as though nothing could fall and the shame was on the other side so we could be there forever and ever so we could be heroes just one. Τι ρε. Ψήνεσαι. Γεια. Τρελό σκηνικό. Σκάμε μύτικη 3 Λονδίνο, περνάμε σούπερ και χτυπάμε και το μαστεράκι. Ναι, εμένα μην μου υπολογίζετε. Άμα δεν τελειώσω εδώ, δεν το κουνάω. Τι σχόλια είναι αυτή, ρε, ούτε η μάνα της δεν την ξέρει. Γιατί ρε Πέτρο, να πούμε για τη σχολή θα πάμε εμείς, για τη φάση θα πάμε. Τι με κοιτάτε ρε, δηλαδή άλλοι κι άλλοι που γυρίζουν απ' έξω τι σε καλύτερες σχολές έχουν πάει. Κοίτα, δεν γουστάρω, άμα είναι να πάμε για να πάμε, κάθομαστε και εδώ. Να κάτσουμε εδώ να κάνουμε τι ρε. Θα την πέφτουμε στην πλατεία και θα κάνουμε backflips. Α, καλά. Τι λέει ρε, πώς πάνε οι πωλήσεις? Να πάρεις να κάνω μια γύρα. Όχι. Γιατί ρε. Γιατί άμα φας τα μούτρα σου, εγώ θα την πληρώσω. Μια γύρα μόνο. Να, πάρε αυτά και δώσ' μου μια. Θα προσέχω, δεν θα πέσω. Καρφώθηκε, ρε. Σε αυτόν εκεί δώστε. Χρειάζεται περισσότερο. Την άκουσα άσχημα. Ωραία, μην γελάτε. Το χέρι μου ρε ηλίθι σας λέω. Μη, το χέρι μου, το χέρι μου, το χέρι μου. Απονέω. Το χάσαμε. Είπαμε, τρέχει, αλλά... Όπα. Κάπου εδώ είναι χωμένος. Θα τον βρούμε. Περί στις καταλήψεις έχουμε ανέβει Σαββατοκύριακο στη Βασίλισσα για μπορ. Το έχω σπιτά. Ναι. Εγώ που ήμουν. Τελειώνεις διπλωματική. Ναι, ρε. Μας διακατεβαίνουμε την αριστερή πίστα. Μπλε προς πράσινο. Πράσινη, ναι. Και έτσι όπως κατεβαίνουμε ξαφνικά ακούω ένα κρακ. Και γυρνάω και βλέπω τον Νίκο αγκαλιά με ένα έλατο έτσι. Πάω να τον μαζέψω, μου ρίτουνε μέσα στο αίμα. Ρίχνει χιόνι και τον έχει ψιλοσκεπάσει. Και τη γυρνάει και μου λέει. Τι? Χιόνισα και τόστρωσα. Το άλλο που έπεσε με τον BMX πάνω στο παρκαρισμένο μηχανάκι. Θυμάσαι? Για το παιδί που χτύπησε με το πατίνι. Ναι, εντάξει, έφτιαξε. Έχει κάταγμα μετακαρπίου, θα χρειαστεί εγχείρηση. Οι γονείς του? Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα τώρα. Τους πήραμε, αλλά δεν το σηκώνουν. Τι τους θέλετε? Πρέπει να ειδοποιηθούν. Θα χρειαστεί αίμα. Να έρθουν οι ίδιοι ή να στείλουν κάποιους άλλους να δώσουν. Πόσους θέλετε για το αίμα? 2, τουλάχιστον 2. Εντάξει, άμα είναι 2, το έχουμε. Ναι, μέσα εκεί. Πού πάμε? Σαν
να άνοιξε γη και το κατάπιε. Τι λέει, τα κάθεσαι? Τώρα. Το αμάξι μου. Πριν που έλεγε για μεταπτυχιακό Αγγλία, τι σκέφτεσαι? Δεν ξέρω. Εσύ τι σκέφτεσαι? Με περίζουν από το σπίτι για διδακτορικό. Ακαδημαϊκή καριέρα και ιστορίες. Ναι, μωρέ, έχει φαγωθεί ο πατέρας μου. Εκείνος όμως πήρε την κυρία Λένη και την έκανε για απειλή. Ρε, δεν καταλαβαίνεις, σου λέω. Όσο ήταν στη σχολή, γκρίνιασε. Πανεπιστημιακή το ένα, πανεπιστημιακή το άλλο. Και η χειρότερη φάρα, και τώρα θέλω να πω κι εγώ στους συνάφτους. Σε αν δεν σου λένε τίποτα από το σπίτι. Όλο και κάτι λένε, αλλά ξέρεις, γενικά δεν πιέζουν. Εντάξει, εσένα πάντα cool είναι. Σκέφτομαι να τελειώνω και με το στρατιωτικό. Να καταταγείς μόνος ή να πάτε παρέα με τον Νίκο? Δεν το σκέφτεσαι στο στρατό. Θα καρφωθείς έκανα μοχλό, θα φύγει ο πύραυλος και ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Σταμάτα, ρε. Σταμάτα, Άγγελα, σπονάει βελόνα. Τι κάνει έτσι? Σπάικ? Ρε Σπάικ? Αδελφοί? Και εκεί που είμαστε χαχαχουχού, πάρ' τον κάτω το Σπαϊκάκο. Έπεσε η πίεση του. Ναι. Μετά ήρθε υπεύθυνη, του έχωσε 2-3 φαλιάρες και συνήλθε. Μετά φάγε με το ζόρι κάτι μπισκοτάκια και στάνια. Εσύ δεν ζαλίστηκες? Τίποτα δεν κατάλαβα. Έτσι όπως μας ταΐζει εδώ πέρα, κυρία Άννα, τι να κατάλαβα. Μισό κιλό αίμα τη μέρα πρέπει να δίνω. Πες στο Γεννάκη, το Spike, έτσι δεν το λέτε? Άμα θέλει να του ετοιμάσω κάποια φαγητά στο τάπερ, μπορεί να μην αισθάνεται άνετα να έρθει να τρώει μαζί μας. Εμένα δεν μου κάνει κόπο. Θα το πω. Μου βάλω να ξαναπάω σε 3 μήνες στο κέντρο ομοδοσίας. Έχω πολύ σπάνια ομάδα. 0 αρνητικό. Δίνω σε όλους και παίρνω μόνο από αυτούς που έχουν την ίδια ομάδα με μένα. Ήρθε εκεί υπεύθυνη, μου άρχισε τον πύρι να πηγαίνω να δίνω αίμα, να βοηθάω τους συνανθρώπους μου. Ο Νίκος είναι καλά? Καλά είναι, μωρέ. Και πόσο καιρό θα μείνει στο νοσοκομείο? 2-3 μέρες. Εν τω μεταξύ, εκεί πέρα της υπεύθυνης της έκανα μεγάλη εντύπωση που δεν ήξερα για το αίμα μου. Ξέρεις, άμα γίνει καμιά στραβή, είναι δύσκολο να βρουν γρήγορα 0 αρνητικό. Είπε ότι εσείς πρέπει να το ξέρετε. Τις σχολές για το μάστερ τις είδες? Τις σχολές για το μάστερ, λέω. Ναι, τις είδα. Εσύ? Διάλεξε εσύ και άστα τα άλλα. Από εσάς ποιος έχει 0 και ποιος αρνητικό? Ή αυτό παίζει, ένας από τους δύο σας έχει 0 αρνητικό. Τι είναι?
Κάποτε πρέπει να το μάθει. Όχι, ακόμα δεν είναι έτοιμος. Τότε λέγαμε να μεγαλώσει. Μετά να γίνει ενήλικας. Μετά να τελειώσει τις σπουδές του. Όχι ακόμα, να οριμάσει πρώτα. Δεν είναι έτοιμος. Όχι αυτός. Εμείς δεν είμαστε έτοιμοι. Και ποτέ δεν θα είμαστε. Γιάννο. Καλά να περάσεις και προσοχή, Τι τρέχει? Κάτι λέγατε πιο πριν. Ότι κάτι πρέπει να μου πείτε, κάτι να μάθω. Θα μου πείτε τι τρέχει? Πριν που έλεγες για τις ομάδες αίματος, εγώ και η μητέρα σου έχουμε β' θετικό. Εντάξει. Κάποιο λάθος θα έχει γίνει. Η νοσοκόμα ήταν σίγουρη ότι τα παιδιά έχουν το αίμα των γονιών τους. Δεν είναι λάθος. Εντάξει, δεν είναι λάθος. Το άλλο που έπρεπε να μάθω. Πετρό, δεν είναι λάθος. Πριν από 22 χρόνια δεν ήσουν ούτε 1 χρονών όταν σε πήραμε από εκεί που σε είχαν αφήσει οι άλλοι, οι φυσικοί σου γονείς. πάρω να κάνω μια γύρα. What can I do? What can I Σήκω, πρέπει να φύγω. Το βράδυ θα ξαναρθείς. Δεν ξέρω. Σπίτι δεν έχεις? Εσύ έχεις. Άμα σου δώσω ακόμη ένα πακέτο, αν πάρεις με τυρόπιτα. Πόσο κάνει αυτό? Ακριβό είναι. Πόσο? Ξέρω εγώ, 100-200 ευρώ. Ακριβό είναι.
Από το σπίτι σου, γιατί την έκανες? Σε βαράγανε. Εσύ γι' αυτό την έκανες? Εγώ ρώτησα πρώτος. Πάντως, άμα σε βαράγανε, καλά εξηγήθηκες. Ψέματα. Μου λέγαν ψέματα. Τι ψέματα? Ότι όλα θα πάνε καλά και μετά γινόταν χαμός, τσακωμοί και μπλακώματα. Τέτοια. Κάπως έτσι, τέτοια. Εντάξει, ξέρω κι άλλους που φύγανε γι' αυτό. Να τρως ξύλο είναι χειρότερο από τα ψέματα. Πάω για δουλειά. Πειράζει να λέω ότι σε έχω μπάρμπα? Όχι συνέχεια. Όταν χρειαστεί μόνο. Πειράζει? Όχι. Ο πατέρας σου, ο Παύλος, ο πατέρας σου ήθελε εδώ και καιρό να σου το πούμε. Εγώ δεν ήθελα. Φοβόμουν αυτό που συμβαίνει. Φοβόμουν. Σε παρακαλώ. Μερικές μέρες. Χρειάζομαι χρόνο. Μην το κάνεις τώρα, όχι τώρα. Άσε μας να σε βοηθήσουμε, μόνος που θα πας. Το κάνω για μένα. Μη φεύγεις. Μερικές μέρες. Καταλαβαίνω. Αν θελήσεις να τους συναντήσεις, θα το χρειαστείς. Πριν που ήρθες ούτε σε κατάλαβα. Μέχρι τις 5 τραβιόμασταν χθες. Διαβάζεις? Τίποτα. Τι είναι αυτά ρε, πας πουθενά? Όχι. Μπορώ να την πέσω μερικές μέρες εδώ? Ναι ρε, τι? Έχετε και τίποτα? Όχι. Τι έγινε χθες, δεν φάνηκες? Ναι.
Ήταν και αυτές από τη συναυλία και με λαχνηρό ρωτάγε πού είναι ο Πέτρος, πού είναι ο Πέτρος. Ναι. Τι ναι και ναι ρε, κάνεις λες και σε έχουν απαγάγει εξωγήινοι. Έγινε τίποτα με τους γέρους σου? Κοίτα, δεν γουστάρω να το συζητήσω. Θα φτιάξω καφέ, θέλεις? Ζάχαρη βάζεις? Ζάχαρη βάζεις? Τώρα το έμαθες. Δεν είπες τίποτα. Δεν χρειάζεται. Όποιος γουστάρει ανοίγει και διαβάζει. Κάτω από την τσάντα ήτανε. Πήγα να την κατεβάσω. Συγγνώμη, το και το κατάλαβα. Τώρα το θέμα είναι να το διάβασε ή τι? Για πες ποιο είναι το θέμα. Αυτό το μαθαίναμε ρε Πέτρο. Θα μας το έλεγες, δεν θα μας το έλεγες. Άλλα τα μέρες, Σπάικ, άλλα τα. Οι περισσότεροι όταν το μαθαίνουν θέλουν να γνωρίσουν τους βιολογικούς τους γονείς. Αλλά είναι πολιτική του Ιδρύματος να φέρνουμε εμείς σε επαφή τις δύο πλευρές. Είναι απόρριμη διαδικασία, Πέτρο. Πρέπει όλα να γίνουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Τι τρόπο? Θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί τους. Θα δούμε τι σκέφτονται και αν θέλουν να γίνει αυτή η συνάντηση. Δηλαδή παίζει και να μην θέλουν. Έχει συμβεί. Αν όμως είναι σύμφωνοι και με την παρουσία ειδικού ψυχολόγου θα ξεκινήσουμε κάποιες συναντήσεις. Τι θα πει αν είναι σύμφωνοι? Δεν έχουν την υποχρέωση. Οι υποχρεώσεις τους απέναντί σου πειραματίστηκαν τη στιγμή που σε άφησαν εδώ στο Ίδρυμά μας. Αν θέλεις όμως να ξεκινήσω αυτή τη διαδικασία. Κρατάει πολύ? Ναι, παίρνει αρκετό καιρό. Αν όμως θέλεις, θα ξεκινήσω από σήμερα τις επαφές μαζί τους. Εντάξει. Κάντο. Δεν έχετε ρε κοπρόσκυλα? Όλη μέρα στην πλατεία να πούμε. Πώς θα πάτε μπροστά εσείς ρε? Τι έγινε ρε, πώς και σαν μολύσανε? Δεν μ' αμολύσανε, την έκανα. Έβαλε υπογραφή ότι δεν έχουν ευθύνη άμα πάθω κάτι και την έκανα. Ωραίος. Κάνα 2 μέρες ήρεμα τώρα, Ναι ρε, τι, μωρά παιδιά είμαστε. Πας πουθενά? Μα όχι. Ευχαριστώ και για το αίμα ρε. Με το από ντόκτορ. Λέω ντόκτορ, έτσι είμαστε εμείς. Για τα φιλαράκια μας και το αίμα μας και την ψυχή μας να πούμε. Ακούστε ρε σκηνικό που έγινε στο νοσοκομείο. Ήθελα να πάω τουαλέτα. Και πώς πάω να σηκωθώ, δίνω μία στον ωρό και πέφτει πάνω στο διπλανό μου. Τον έχουν φέρει αργά τη νύχτα με σπασμένο πόδι και μόλις είχε κοιμηθεί. Βλέπω να τον πετυχαίνει ο ωρός στα δόξα πατρί, την ψηλιάζω με τη φάση και το παίζω ψόφιος κοριός. Και καλά δεν τρέχει τίποτα και είμαι στο τρίτο όνειρο. Πετάγεται ο τύπος πάνω, κοιτάζει γύρω, δεν βλέπει κανένα και αρχίζει τα καντήλια. Σκάνει νοσοκόμες και άλλα καντήλια.
Χάος. Πού είπαμε ότι πας? Πουθενά. Και αυτά εδώ τι είναι ρε, βγάλες τα πλητά σου βόλτα. Τι τρέχει ρε? Στον άρωτα. Άλλος χώνει τη μύτη του εκεί που δεν το σπέρνω. Μάλιστα. Όποτε ο Πετράκης είναι οκ και δυνατός, είμαστε φιλαράκια. Άμα τραβάει κανένα ζόρι, χώνουμε τη μύτη μας. Ποιος τραβάει ζόρι? Εγώ ρε, δεν γουστάρω να κοιτάτε τα πράγματά μου. Αν δεν γουστάρεις να κοιτάμε τα πράγματά σου, τότε γιατί άφησες το φάκελο πάνω στο καναπέ? Κάτσε ρε Σπάικ που την είδες και μέγα ψυχίατρος. Θα μας κάνεις και ψυχογράφημα επειδή αφήσαμε το φάκελο στον καναπέ. Ποιο φάκελο ρε, τι λέτε? Εντάξει, αφού σε πήραξε μόνο που κοίταξα το φάκελο και δεν υπάρχει θέμα, γιατί δεν του λες? Πες του ρε. Τι να μου πει? Να με παρατάτε λέω. Όχι ρε, δεν σε παρατάμε. Αυτός όποτε έχει πρόβλημα σε ποιον πηγαίνει? Όταν χώρισαν οι γονείς σου, σε ποιους έτρεξε? Ρε πήγαμε και δώσαμε για πάρτι του. Εγώ όταν χώρισα με τη Δέσποινα, σε ποιους έτρεξα? Από ποιον ζήτησα βοήθεια? Σε εμάς ήρθε. Τι τρέχει ρε εσύ Πέτρο? Δεν είναι το ίδιο ρε. Παρατήστε με. Τι πάθατε ρε, μια μέρα σας άφησα μόνος. Τους βρήκες? Στο είχα πει ότι υπήρχε αυτή η πιθανότητα. Μπορεί να μην είναι η οριστική τους απόφαση. Έχει συμβεί και άλλες φορές. Στην αρχή ξαφνιάζονται. Τόσα χρόνια έχουν περάσει. Ύστερα σιγά σιγά προσπάθησε να τους καταλάβεις. Προσπαθώ να καταλάβω γιατί οι δικοί μου 20 τόσα χρόνια μου λένε ψέματα και άλλοι ούτε καν την περιέργεια δεν έχουν. Αλήθεια προσπαθώ. Όταν περάσει ο θυμός σου θα καταλάβεις πως ό,τι έγινε για το καλό σου έγινε. Και η οικογένειά μου και οι φίλοι μου και εσύ και όλοι για το καλό μου νοιάζεστε. Άμα είναι έτσι δεν θέλω να νοιάζεστε άλλο για μένα. Παράταμε. φωνάζεις? Άμα πουλήσω 40 σακούλες χαρτομάτιλα, θα πάρω κι εγώ ένα τέτοιο. Δεν είναι μεγάλο πράγμα. 20-30 μέρες δουλειά είναι. Εσύ πόσο καιρό δούλεψες για να το πάρεις? Οι γονείς που είναι, ρε? Οι δικοί σου? Εγώ σε ρώτησα πρώτος. Δεν σου λέω. Άμα θες μη μου λες κι εσύ. Δεν ξέρω που είναι οι γονείς μου. Ούτε εγώ. Στη φυλακή, κοίταξες. Μπορεί να είναι εκεί. Η δική σου εκεί είναι? Όχι. Η μάνα μου μόνο. Ο πατέρας σου? Σου είπα ρε, δεν ξέρω. Αυτός που είναι σπίτι δεν είναι ο πραγματικός πατέρας μου. Και εμένα αυτοί που είναι σπίτι δεν είναι πραγματικοί μου γονείς. Γι' αυτό δεν πολύ πηγαίνεις. Από ξύλο πώς θα πας? Πέτρο, αγόρι μου, είσαι καλά? Καλά είμαι. Τηλεφώνησε ο Νίκος και ο Γιαννάκης και σε ψάχνανε. Μπορώ να πάω στο δωμάτιό μου?
Να σου φέρω κάτι να φας? Δεν πεινάω. Να καθίσω λίγο. Ήθελα να σου πω ότι ο Πάνος κι εγώ μπορεί να μην είμαστε αυτοί που σε γέννησαν, αλλά η αγάπη μας για σένα είναι πιο πραγματικό και πιο αληθινό από αυτό που νιώθουμε για σένα. Δεν υπάρχει. Και θέλω να το ξέρεις. Κοιμάσαι. Έλα να σε δω λίγο πριν φύγω. Πρόσχε με την ξυπνήσει, έχει 2 μέρες να κοιμηθεί. Στο ίδρυμα πήγες? Πήγα. Δεν γουστάρω να με συναντήσουν. Τι έγινε? Ήταν μια τύπησα εκεί, τους πήρα τηλέφωνο και δεν γουστάρουν. Τα στοιχεία τους? Δεν μου τα δίνουν. Τελείωσε. Δεν γουστάρουν να με συναντήσουν, τελείωσε. Μάλιστα. Τι σκέφτεσαι να κάνεις? Τίποτα δεν σκέφτομαι να κάνω. Όλα όπως πριν. Μετά θα φύγω για μεταπτυχιακό και όλα καλά. Τίποτα άλλο. Ακούς ρε. Βλέπω ότι είμαι με τη Νίκη. Από το γυμνάσιο. Τι θυμάσαι τη Νίκη? Είμαστε που λέει Σίο και την έχουμε πέσει σε μια παραλία και ψιλοχαμουρευόμαστε. Και αυτή ψήνεται τρελά, αλλά εγώ συνέχεια την κόβω και της λέω δεν μπορώ και πονάει το κεφάλι μου. Και δώσ' το αυτή να γουστάρει και να βογκάει και εγώ να την κόβω και να της λέω α και ου και δεν μπορώ και πονάει το κεφάλι μου. Άσε ρε φίλε, πολύ τρομακτικό όνειρο. Πάνω στον Άρθικα κοιμήθηκες? Πάνω στον Άρθικα κοιμήθηκες, γι' αυτό σου πονάει το κεφάλι σου. Ποιος το παίζει μετά, Μέγα Ψυχίατρος και ονειροκρίτης? Ας το πει και εσένα το όνειρο που ο Νίκος συναντάει την Νίκη. Εκείνες τις σχολές που έβλεπες. Εκείνες στην Αγγλία. Ναι. Διεύθυνση κράτησες? Γιατί? Κράτησες? Ναι, τις έχει ο Σπάικ στο λάπτοπ. Γιατί ρε ψήνεσαι? Έλα ρε, τι είπε να πούμε. Να σου πω ρε, εκείνο το καρτούν που το κυνηγάει ένα κογιότ και όλο τρέχει και φεύγει. Πώς το λένε? Αυτό που κάνει... Ναι ρε, σε αυτό. Γιατί? Εδώ το χωρά, αλλά δεν μου έρχεται. Γιατί ρωτάς? Ξέρω εγώ. Έτσι μου ήρθε. Έτσι σου ήρθε? Roadrunner δεν το λένε? Ναι ρε, εσύ Roadrunner. Κάνε ρε μπιπ. Μου τι λες τώρα? Ναι. Τι θες ρε? Το θέμα είναι εσύ τι θες. Ξέρεις. Τι πάθατε ρε πάλι, μίγα σας τσιμπάει? Μπάρμπα! Άσε με ρε, άσε με. Ο Μπάρμπας μου το σε δει πολύ άσχημα. Θα μου κλάσει τα τέτοια ο Μπάρμπας. Τι τρέχει?
Δεν πιστεύει ότι είσαι μπάρμπας μου. Αν αυτός είναι μπάρμπας, εγώ είμαι και ο Νάτι, Άσε με ρε, άσε με. Δεν τους άφησε να με πάρουν. Πού το πάτε? Στο ζωολογικό κήπο. Τράβα παίξε με το πατίνι. Άστα με. Τρέχω. Τρέχα, ρε, τρέχα. Θα την κάνουμε ή θα περιμένουμε να κάνουμε συστάσεις? Πού είναι μικρός, Ανυψάκι από ξάδερφο. Πού είναι, ρε? Από εσύ δεν έχεις αδέρφια, ρε. Πού είναι? Από εδώ. Πού πάμε, ρε? Ξέρουμε πού πάμε ή έτσι τρέχουμε? Από εδώ. Μένα θα με έχεις ένα δεύτερο θείο, εντάξει ρε? Θες μια σοκολάτα? Κι εγώ, αλλά δεν έχω. Σκάσε ρε Νικό. Ποιοι ήταν αυτοί ρε? Βρίσκουνε παιδιά έξω. Πρώτα σε ψάχνουνε και μετά σε μαζεύουνε. Ψάχνουνε. Ρωτάνε άμα υπάρχει κάποιος να σε γυρέψει. Και αν δεν υπάρχει, σε βάζουν και δουλεύεις στα φανάρια. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Όσα παιδιά έχουν μαζεύσει, δεν τα έχω ξαναδεί στον δρόμο. Από εδώ. Πού πάμε, ρε? Είσαι καλά? Σου είχα πει ότι θα τηλεφωνήσω εγώ αν είχα κάτι νεότερο. Δεν είναι για μένα. Γι' αυτόν εδώ είναι. Ποιος είσαι εσύ? Πώς σε λένε? Γιώργο. Γιώργο, θέλεις να σου δώσω μια σοκολάτα? Έχεις, δεν μπεις και εσύ κανένα τρελό. Λοιπόν, εγώ θα σας αφήσω να τα πείτε οι δυο σας σαν άντρες. Εντάξει, Γιωργάκη? Θα φύγεις τώρα. Αχα. Θα ξαναρθείς. Άμα θες. Τους γονείς πώς θα τους βρεις? Σκεφτικές? Όχι. Εγώ σκέφτηκα. Θα κάτσεις κι εσύ εδώ. Και άμα δεν τους βρούνε ή τους βρούνε και δεν μπορούνε να σε μεγαλώσουνε, θα πεις αυτή εδώ την κυρία να σου βρούνε άλλους. Ό,τι θα κάνει και σε μένα, να κάνει και σε σένα. Καλή ιδέα είναι. Καλή ιδέα. Ξέρεις τι? Δικό σου. Το δεύτερο συμπέρασμα που βγαίνει από την ιστορία είναι πως υπάρχει μια φάση διαφορετική για τον καθένα. Που όσα νόμιζε δεδομένα και στάνταρ, γκρεμίζονται. Ο Πάνος και η Άννα δεν είναι πραγματικοί μου γονείς.
Με έχουν υιοθετήσει. Σάπα ρε. Σαν το Λάμπρο από το δημοτικό, Ο Λάμπρος δεν ήτανε. Του είχε χωτουλήσει την τουλάπα που βάζαμε τους χάρτες και σφήνωσε κεφάλα του. Και η δασκάλα φώναξε μάστορα για να τον ξεσκαλώσουν από το κοντραπλακέ. Κάος. Μοιάζει με ελεύθερη πτώση από τα 15.000 πόδια η φάση αυτή. Πέφτεις και πέφτεις και δεν σε σταματάει τίποτα. Τι έπαθες? Είσαι καλά? Καλά είμαι. Μια χαρά. Και όπως βλέπεις το έδαφος να έρχεται κατά πάνω σου με τα χείλια. Λέτε πως είστε σίγουροι πως αυτή είναι η οριστική σας απόφαση? Όχι προς Θεού, δεν σας κρίνω. Βεβαίως. Χαίρετε. Ξέρεις πως είτε θα καρφωθείς είτε θα φτάσεις κάτω σως και χαρούμενος που πατάς πάλι στα πόδια σου. Έδωσα το βιογραφικό στον υπεύθυνό μου και είπε να περάσει αύριο να μιλήσετε. Καλή φάση. Τι ρε, δεν θα τραβηχτούμε Αγγλία τελικά? Καλύτερα ούτε εγώ γουστάρω. Ξέρετε ρε ποια συνάντησα τις προάλλες και έγινε τρελή φάση? Η Μίκη τη θυμάστε? Ίσως όλη αυτή η φάση γίνεται για να μάθεις να εκτιμάς όσα έχεις. Γιατί με αυτά είτε τα γουστάρεις είτε όχι, θα ζήσεις την υπόλοιπη ζωή σου. Μέχρι την επόμενη φάση, που όλα θα γκρεμιστούν και πάλι.